Πού ρε που στο διαδίκτυο. Πού ρε που στο διαδίκτυο. Πού ρε που στο διαδίκτυο. Είναι κάτι μέρες τώρα που μ' απέλυσαν από το εργοστάσιο και κάθομαι όλη μέρα στο ίντερνετ. Από το πρωί με το βράδυ κολλημένο στο ίντερνετ. Και μια φορά κάθομαι και σκέφτομαι, τι σκάτα το θέλουμε τόσο ίντερνετ. Τι θα το κάνουμε τόσο ίντερνετ. Τι θα κάνουμε με τόσο ίντερνετ. Τι θα κατεβάσουμε. Λέω μια μέρα δεν κάνω καμιά βολτούλα να ξελαπικάρω λιγάκι από το ίντερνετ. Πάω σε μια καφετέρια, παραγγέλνω φραπεδιά, μου λέει τον καρσόνι, ξέρετε το κατάστημα διαθέτει hotspot πρόσβαση στο ίντερνετ. Του λέω, ακού να δεις άνθρωπέ μου, δεν θα μας τρελάνεις εσύ με το ίντερνετ. Τι σκατά το θέλουμε τόσο ίντερνετ. Τι θα το κάνουμε τόσο ίντερνετ. Πόσες σελίδες έχει πια αυτό το ίντερνετ. Μου λέει ένας φίλος, δεν πας κανένα ταξιδάκι να ξεφύγεις από αυτό το ίντερνετ. Πάω στο ξενοδοχείο, μου λέει καμαριέρα, το δωμάτιό σας έχει όλα τα κομφόρ και επίσης έχει πρόσβαση στο ίντερνετ. Τους λέω κρατήσεις κοπελιά, δεν θα μας τρελάνεις εσύ με το ίντερνετ. Τι σκάτα να κατεβάσω από αυτό το ίντερνετ. Τι να δω πια σε αυτό το ίντερνετ. Έχουμε αλωτριωθεί από αυτό το ίντερνετ. Λέω δεν πάω να βρω καμιά κομμενίτσα έτσι να ξεφύγω λιγάκι από το ίντερνετ. Πάω βρίσκω μια κοπέλα, τη φλερτάρω κλπ. Της λέω θέλεις να γίνουμε φίλοι. Μου λέει θες να σε κάνω φίλο στο Facebook. Της λέω άκου να δεις κοπελιά, δεν θα μας τρελάνεις εσύ με το ίντερνετ. Εξαρτάρει τελείως. Τι σκάτα το θέλουμε τόσο ίντερνετ. Έχουμε παλαβώσει με αυτό το ίντερνετ. Έχουμε αλωτριωθεί τελείως. Πού ρε που στο διαδίκτυο. Πού ρε που στο διαδίκτυο. Πού ρε που στο διαδίκτυο.